πολιτικά σημαντικό, μια και θέλει ο κ. Σταντού να κάνει μαζί. Χρησιμοποίησε πολλές φορές τη φράση «μας χαρίζουν λεφτά». Αυτή είναι η ουσιαστική διαφορά στην αντίληψή μας, κ. Σκατζέ, σε σχέση με τα χρηματοδοτούμενα προγράμματα. Καταρχάς, να σας θυμίσω ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν είναι χρηματοδοτούμενο. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα, το ελληνικό δημόσιο δανείζεται, που σημαίνει πρέπει να τα επιστρέψουμε, που σημαίνει ότι δεν μας χαρίζεται τίποτα, ότι όλοι εμείς τους φορολογούμενοι πολίτες θα τα πληρώσουμε πίσω. Η διαφορά αντίληψης φτιάχνει την πολιτική κουλτούρα και αντιμετώπιση και διαχείριση των χρηματοδοτικών εργαλείων. Για εμάς, τα χρηματοδοτικά εργαλεία πρέπει να χρησιμοποιούνται στη λογική ενός προγράμματος, στη λογική ενός οράματος, αν θέλετε, όπου θα ξέρουμε τι θέλουμε να ζητήσουμε και δεν θα περιμένουμε ότι πετάει στον αέρα να το πιάσουμε για να πούμε ότι πήραμε ένα πρόγραμμα το οποίο στο τέλος μπορεί να μην έχει τη χρησιμότητα την οποία. Για την οποία χρηματοδοτηθήκαμε. Πόσες φορές στο παρελθόν οι πολίτες έχουν πάρει χρήματα για έργα ή υποδομές, αν θέλετε, τις οποίες δεν τις αξιοποίησαν. Γιατί? Γιατί αυτή ήταν η λαθασμένη λογική μας οδήγηση εδώ. Κυνηγάμε ό,τι κινείται. Και δεν έχουμε προτάσεις και πρόγραμμα και να απαιτούμε αυτό που πραγματικά είναι ανάγκη ο Δήμος μας. Έτσι και εσείς τώρα, περιμέναμε τόσο πριν, δεν κάναμε τίποτα. Βγήκε ένα πρόγραμμα τώρα, το οποίο αν θέλετε να το πω και πολιτικά, μπορεί να βγει για πολιτικούς λόγους. Από μια κυβέρνηση η οποία σε 5 μήνες θα έχουν εκλογές, η οποία θέλει να, φανεί ότι όχι χαρίζει, ότι δίνει χρήματα σε προγράμματα και σε δήμους για να ικανοποιήσει κάποιους δημάρχους, αν θέλετε, ή γενικότερα να ικανοποιήσει, να φανεί προς τον κόσμο ότι χρηματοδοτεί προγράμματα δράσης. Και ερχόμαστε εμείς ακριβώς στη λογική αυτή, ότι αυτό κινείται, να το πάρουμε. Χωρίς να ξέρουμε ποιες είναι οι πραγματικές μας ανάγκες. Δηλαδή, ερχόμαστε σήμερα εδώ πέρα να χαρακτηρίσω κατάλληλα και μοναδικά, χωρίς ποτέ να απασχολήσω στο Δημοτικό Συμβούλιο τι χρειαζόμαστε. Είναι δυνατόν να συμφωνήσω με αυτό. Γι' αυτό και εγώ, αν θέλετε, δεν μπήκα στην ουσία να μιλήσω για πρόταση. Ποτέ δεν είχα τη διάθεση να συζητήσουμε πού θέλουμε να γίνει το Δημαρχείο. Γιατί ποτέ δεν μας ρωτήσατε. Και σήμερα δεν ήθελα να πούμε εδώ πέρα πού μπορεί να γίνει ένα Δημαρχείο στο οποίο θα συνεργαστούν οι υπηρεσίες του Δήμου. Ήθελα να μας πείτε ότι κατευθείαν θα τα κρατήσουμε κατάλληλα. Είπε ο Δημήτρης ο Κάρτης κάτι είχαμε κάνει και στον Αγιοπέτρο να θυμίσω τώρα. Για να το ανέφερε, το είχα ξεχάσει. Κάποια εικόνα τα οποία τα αγοράσαμε από ραπτεστεσούς περίεργους και τελικά δεν μπορούμε να γίνουν πάλι. Θα απαντήσω και στον κύριο Γάβρο, γιατί μίλησε περί μικροψυχίας. Μικροψυχία, κύριε Καβρίνα, ο τρόπος που το έφερε φαίνεται το σαν σωματικό συμβούλιο. Αυτό είναι η μικροψυχία. Ποιο είναι στο σωματικό συμβούλιο. Γιατί άμα ήμασταν τυχοδιώκτες και πολιτικά αν και μικρόψυχοι θα ψηφίσανε γιατί να μετρήσετε η δύναμη του συναδέλφου σα ή του δικού μα πάλι 18 δεν είναι εδώ πέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτό είναι η μικροψυχία. Το φέρνετε τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, σε 5 μέρες λίγη και το φέρνετε εδώ πέρα για να βγείτε εδώ ακριβώ το μαρτύρι του κ. Σταντζό. Να βγείτε να πείτε έξω ότι δεν θέλετε να πείτε ότι θέλετε. Έχω επιχειρήματα να απαντήσουμε. Μου αρέσει που ξαφνικά, 1,5 μήνα πριν τι εκλογέ, όλοι οι συνάδελφοι της πολιτικής την ίδια κατηγορία διαβούλευση, διαμαγείας. Τόσα χρόνια που είχαμε ξεχάσει, τώρα θυμηθήκαμε τη μαγική λέξη διαβούλευση. Πού είσαι με παιδιά τόσα χρόνια που είχαμε την διαβούλευση στην Ελλάδα, μια φορά το χρόνο δύο, μόνο για το τεχνικό πρόγραμμα και μόνο για τον προπολογισμό, επειδή το επιβάλλει ο νόμος. Πού είσαστε, πότε έχετε ζητήσει τη γνώμη των πολιτών για να έρθουν οι πολίτες να σηκούν τη γνώμη τους. Ο Δήμαρχος κάλεσε τους συναδέλφους του, κάλεσε και ήταν μόνο δύο στην επιτροπή διαβούλευση. Για να καταλάβει ο Δήμαρχος, όπως το έχω πει από το 2016, πόσο κόσμος έχει γυρίσει την κάρτα. Γιατί την επιτροπή διαβούλευση θυμόμαστε όταν θέλουν να τη χρησιμοποιήσουν πολιτικά. Και όχι για να κάνουν ουσιαστικό διάλογο και να πάρουν ουσιαστικές αποφάσεις. Γιατί την επιτροπή διαβούλευση, αν θέλαμε να έχουμε να έχει ουσιαστική συμμετοχή, θα την είχαμε καλέσει από το 2017, από το 2018. Θα είχαμε πει στον κόσμο: ελάτε με τις προτάσεις σας, θα είχαμε ξανασυζητήσει. Γιατί αφού θεωρείτε το θέμα είναι τόσο σημαντικό, αντιμετωπίσετε με σοβαρότητα. Και όχι με πολυόρθωση. Καταρχάς, να πω και κάτι άλλο που είπε ο κ. Στρατζός. Εδώ από το θυμάμαι το 2002 που είναι Δημοτικός Συμβούλιος, μόνο το 11 μια φορά απασχολεί στο θέμα του Δημοτικού Συμβουλίου. Μόνο μια φορά. Όταν ζητήσαμε και εμείς ότι είχαμε συμφωνήσει, προσωπικά είχαμε συμφωνήσει, να κάνουμε αίτηση, αυτό που ανέφερε ο κ. Στρατζός, για να πάρουμε δάνειο από το Ταμείο Παρακολουθών Μηδανίων για να γίνει ανέργηση του Δημαρχείου τότε στου ιδιώτε στο τότε σχεδιασμό. Άλλη φορά δεν έχει αγγίξει το θέμα το Δημοτικό Συμβούλιο ποτέ.
μπορούσαν να κάνουν διαφορά με αυτό. Ολοκληρώνοντας, είναι τουλάχιστον υποκριτικό να ερχόμαστε, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω άλλο περίπτωση, να ερχόμαστε 5 μέρες, 6, 3 τελειώνα, έφυγε ο κ. Χάτζης 4 μέρες εργάσιμες πριν λήξει το πρόγραμμα, υποθετικά να λένε μπορεί να πάει παράταση και να περιμένουμε να αντιμετωπιστεί το θέμα μας με σοβαρότητα. Να βάλουμε να σας αντιμετωπίσουμε το θέμα με σοβαρότητα. Γι' αυτό είπα και στην αρχή ότι δείχνετε και πάλι την υποχρεωτικότητα με την οποία αντιμετωπίζετε τα τόσο σημαντικά. Γι' αυτό εμείς ακριβώς το λόγο και για κανένα από καμία πολιτική σοβαρότητα, σεβόμενοι και τους εαυτούς μας, σεβόμενοι και τον ρόλο του Δημοτικού Συμβουλίου, είπα από την αρχή ότι θα καταψηφίσουμε. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε το Δημοτικό Συμβούλιο ως άλοθη για να πούμε ότι κάναμε προσπάθειες για να προλάβουμε ένα πρόγραμμα που μπορεί να το προλάβουμε και να δούμε από το πρωί και να πούμε ότι κάναμε το δεύτερο βήμα για το Δημαρχείο. Ακόμα δεν υποβάλαμε φάκελο και ο κ. Καρτζό μας είπε ότι χάσαμε το Δημαρχείο. Τέλος. Ποτέ δεν θα πρέπει να χρησιμοποιούμε το ΚΑΚΕΠΕΝ, το Δημοτικό Συμβούλιο, ως άλοθη για την απραξία μας, όλο αυτό το διάστημα, για την ανεκτικότητα μας που αντιμετωπίζουμε τα θέματα. Δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε και να χαρακτηρίσουμε τα κίνητα αυτά κατάλληλα και μοναδικά για την ανέγερση, επαναλαμβάνω, την αρχή στο κέντρο του άσπρου. Παρακαλώ κύριε Πρωθυπουργέ.